Γεια σας. Είμαι ο Σπύρος Σούλης και αυτή την εβδομάδα με το δεξί κάνουμε στάση στον Πειραιά για να γνωρίσουμε τη Μάγδα. Η Μάγδα είναι μια νέα μητέρα που μεγαλώνει μόνη τα 3 παιδιά της μέσα σε ένα σπίτι το οποίο θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και ως μη κατοικήσιμο. Μάγδα, Νεφέλη, Έαντα, Αλέξανδρε, ελάτε. Έλα Μάγδα. Τι κάνεις? Α, είπα νέα μαμά, είσαι πολύ νέα. Όπα, νάτος ο Έαντας, ο Αλέξανδρος και η Νεφέλη. Τι κάνετε? Γεια σας δω. Γεια σας ρε μεγάλε, τι κάνεις? Καλά είσαι? Να σας πω, ξεκίνησα με ήλιο και μέχρι να φτάσω στο σπίτι σας ρίχνει βροχή και δεν τη βλέπω να σταματάει. Θέλετε να πάμε κατευθείαν μέσα για να μην μου βραχείτε και κρυώσετε? Επειδή θα να τα περάσετε καλά εσείς όσο εμείς θα φτιάχνουμε το σπίτι. Ωραία, πάμε. Ελάτε με το δεξί. Αχ, αγκαλιές από την πρώτη στιγμή. Μου αρέσουν οι τείχοι, οι υγρασίες, οι σοβάλες που πέφτουνε. Δεν μου αρέσουν τα πάντα σχεδόν. Σε αυτό το σπίτι δεν μου αρέσει η υγρασία και δεν μου αρέσει που δεν έχω ένα δικό μου δωμάτιο. Θα ήθελα να είχα ένα δικό μου κρεβάτι και να μην κοιμάμαι με τη μαμά μου. Με την πολλή υγρασία που μυρίζει το σπίτι, που πέφτουν σοβάδες, στάζει νερό από τα ταβάνια και πολλά άλλα. Αναγκαστικά μένουμε μέσα σε αυτό το σπίτι. Γιατί δεν έχουμε άλλη επιλογή. Χρήματα για νίκη δεν υπάρχουν, εδώ δεν υπάρχουν και τα βασικά, δηλαδή έτσι όπως είμαστε τώρα. Το κυριότερο πρόβλημα του σπιτιού για μένα είναι η υγρασία. Δηλαδή η υγρασία φέρνεται ακόμα και στον αέρα που αναπνέεις. Βάλαμε κάποιες γυψουσανίδες για να μπορέσω στην περίπτωση που πέσει κάποιο κομμάτι να μην πέσει πάνω σε κάποιο παιδί. Βέβαια η υγρασία που περνάει από τις βροχές από την ταράτσα που δεν υπάρχει μόνωση, πέρσι μου είχε βάλει νερό, δηλαδή είχε περάσει την γυψουσανίδα και είχε πέσει νερό κάτω. Η κεντρική πόρτα, η πόρτα της εισόδου είναι σπασμένη. Τα πίσω παράθυρα δεν έχουν μπατζούρια, είναι μόνο τα τζάμια. Φοβόμαστε, δηλαδή και τα παιδιά φοβούνται το βράδυ. Και το μόνο που θα σας πω είναι ότι το σπίτι αυτό έχει χτιστεί το 1923. Το μεγαλύτερο όνειρο είναι να δω το σπίτι μου φτιαγμένο, που είναι η βάση. Η βάση για όλα είναι το σπίτι. Να έχεις ένα σπίτι που να μπορείς να μείνεις μέσα σε αυτό και να είναι καλά τα παιδιά σου. Όλα θα φτιάξουμε. Όλα θα γίνουν. Να σου πω την αλήθεια, τη μεγάλη. Κάθομαι και σκεφτούμε πώς θα φτιάξουν και πώς θα γίνουν μέσα σε 4-5 όσο και να το 24 φανταστώ, να σου πω ώρα. την αλήθεια, δεν μπορώ να το φανταστώ. Δεν μπορείς να το φανταστείς. 120 ώρες. Σε 120 ώρες. Όχι, μην μου το λες αυτό, γιατί να φώνουμε. 127. Α, ναι, τώρα έγινε λίγο καλύτερα. Ναι, την Παρασκευή θα είναι έτοιμο το σπίτι. Εάν συνεχίσετε και μου κάνετε ερωτήσεις και μου λέτε πράγματα, δεν θα προλάβω να φτιάξω το σπίτι. Ό,τι θέλεις. Να μείνω μέχρι να τελειώσει το σπίτι. Να πω κάτι, να πας με τα αδέρφια σου και με τη μαμά σου να παίξετε κάπου φοβερά. Ναι. Ωραία, πάμε να σας πω τι θα κάνετε, γιατί πρέπει να τελειώνει και αυτό το σπίτι καμιά ώρα. Ελάτε γρήγορα, πω έχει πιάσει τιμώνας. Ελάτε να σας πω γρήγορα, πριν μπείτε. Τι είναι αυτό? Έρχεται. Είναι εδώ, κάνει πάρα πολύ κρύο. Αλλά πρέπει να δουν το σπίτι της. Καλώς ήρθατε. Μάγδα. Έαντα. Γεια σου Αλέξανδρε. Τι κάνεις? Νεφέλη. Καλά, είσαι αγκαλιά και εσύ, μεγάλη αγκαλιά. Πόσο μ' αρέσουν οι αγκαλιές. Τι κάνετε? Γιατί μου? Είναι. Αγάπη μου, εσύ. Είναι τέλειο. Πανέμορφο. Ωραίο, δεν είναι απ' έξω. Ναι. Καμία σχέση με πριν. Καμία. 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 Είναι τέλειο. Απίστευτο. Ναι, Μας κάνει μπάνια αυτή τη στιγμή. Ένα τέλειο. Έλα. Wow. Δάσος. Τέλειο. Φανταστικό. Κοίτα πόσο λουλούδια έχει. Άλλο